Χριστός Ανέστη, αγαπητοί φίλοι, και πάλιν και πολλάκις. Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Κυριακή του Αντιπάσχα, Κυριακή του Θωμά. Θα ξεκινήσουμε με την επικαιρότητα και στο τέλος θα πούμε και μερικά για το νόημα της Κυριακής αυτής, του Θωμά. Ξεκινώ εμπρότης διαβάζοντας το πασχαλινό μήνυμα της Συντονιστικής Επιτροπής της Πανελλήνιας Κίνησης κατά του ψηφιακού ολοκληρωτισμού Έξοδος, για την οποία σας έχω μιλήσει και άλλες φορές, για την έξοδο. Λέει λοιπόν τα εξής. Μπορείτε να το βρείτε στην ιστοσελίδα της Εξόδου, έξοδος με KS, έξοδος.gr. Αγαπητοί φίλοι και συνοδοιπόροι της Έξοδος, αγαπητοί αναγνώστες και ακόλουθοι του έξοδος.gr, το Άγιο Πάσχα δεν είναι απλώς μία εορτή. Είναι το μεγάλο πέρασμα από το θάνατο στη ζωή, από το σκοτάδι στο φως, από τη φθορά στην αυθαρσία. Είναι η νίκη του Αναστάντος Κυρίου, του Ιησού Χριστού επί του θανάτου, που ανοίγει το δρόμο της προσωπικής σωτηρίας και της Αναστάσεως κάθε ανθρώπου που πιστεύει στον Τριαδικό Θεό. Η Ανάσταση δεν είναι ένα γεγονός του παρελθόντος, είναι ζωντανή πρόσκληση και ευθύνη. Μας καλεί να εξέλθουμε από κάθε μορφή δουλείας, πνευματικής, ηθικής αλλά και κοινωνικής. Να αρνηθούμε τη συνήθεια της αδιαφορίας, να υπερβούμε τον φόβο, να αποτινάξουμε την παθητικότητα που καθυλώνει τον άνθρωπο και τον πολίτη. Διότι η Ανάσταση δεν συμβιβάζεται με την σιωπή απέναντι στην αδικία. Δεν συνάδει με την απάθεια μπροστά στην αλλίωση της ανθρώπινης ελευθερίας. Δεν μπορεί να συγκατοικήσει με την υποταγή σε κάθε μορφή ελέγχου που ευτελίζει την προσωπικότητα και την αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Στις ημέρες μας όπου η αβεβαιότητα, οι γεωπολιτικές εντάσεις, η κοινωνική ανασφάλεια και η πνευματική σύγχυση βαραίνουν τον άνθρωπο, το μήνυμα της Αναστάσεως γίνεται ακόμη πιο επίκαιρο. Η ελευθερία δεν χαρίζεται, κατακτάται με πίστη, αγώνα και συνείδηση. Η έξοδος παραμένει προσιλωμένη σε αυτόν τον δρόμο, στην υπεράσπιση της ελευθερίας του ανθρώπου, στην αφύπνιση της κοινωνίας, στην αντίσταση απέναντι σε κάθε μορφή ψηφιακού ή άλλου ολοκληρωτισμού που απειλεί να μετατρέψει τον ελεύθερο πολίτη σε ελεγχόμενο υπήκοο. Το Πάσχα μας υπενθυμίζει ότι η αληθινή ζωή γεννιέται μέσα από τον αγώνα και τη θυσία, ότι η Ανάσταση προϋποθέτει σταυρό και ότι ο άνθρωπος καλείται όχι μόνο να πιστεύει αλλά και να πράττει, να στέκεται όρθιος με ευθύνη απέναντι στον εαυτό του, στον συνάνθρωπο και στην πατρίδα. Με αυτό το πνεύμα καλούμε όλους σε εγρήγορση, ενότητα και δημιουργική στάση. Να γίνουμε φορείς φωτός μέσα σε έναν κόσμο που συχνά σκοτεινιάζει. Να κρατήσουμε ζωντανή την πίστη, την ελπίδα και την ελευθερία. Την ίδια στιγμή δεν μπορούμε να σιωπήσουμε μπροστά στη φρίκη των πολέμων που συγκλονίζουν τον κόσμο. Κάθε άδικος πόλεμος αποτελεί προσβολή της ανθρώπινης αξίας και της θεϊκής εντολής της αγάπης. Καταδικάζουμε απερίφραστα κάθε μορφή βίας και καταστροφής και υψώνουμε φωνή
υπέρ της άμεσης ειρήνευσης των λαών. Η Ανάσταση του Χριστού είναι μήνυμα ζωής για όλους, χωρίς εξαιρέσεις, χωρίς σύνορα, χωρίς διακρίσεις. Ας γίνει εφέτος το Πάσχα αφετηρία προσωπικής και συλλογικής Ανάστασης. Ας γίνει το πέρασμα προς μια ζωή με αλήθεια, πίστη και ελευθερία. Χριστός Ανέστη, με τιμή η Συντονιστική Επιτροπή της Κίνησης Έξοδος. Θεωρώ πολύ σημαντικό το μήνυμα της κινήσεώς μας, γιατί και εγώ έχω την τιμή να είμαι σε αυτή την Επιτροπή, την επταμελή. Είναι συγχρόνως παραδοσιακό, αλλά και πιάνει όλα τα σύγχρονα προβλήματα. Μιλάει γλώσσα θαραλέα, δεν φοβάται να πει τα πράγματα με το όνομά τους και νομίζω ότι κάπως έτσι πρέπει να μιλάει σήμερα η Εκκλησία, δηλαδή αυτό το ζωντανό σώμα στο οποίο ανήκουμε όλοι όσοι θέλουμε να αγαπούμε τον Χριστό και να ζούμε έτσι όπως θέλει ο Χριστός. Όχι μία ξύλινη γλώσσα όπως τη λέμε, αλλά μία γλώσσα ούτε πάλι μία γλώσσα υποταγμένη σε ένα πνεύμα μοντερνισμού που δεν λέει τίποτε, αλλά μία γλώσσα η οποία συνδέει το παραδοσιακό με τις σύγχρονες ανάγκες. Θα σας διαβάσω στη συνέχεια ένα κείμενο του κυρίου Γεωργίου Αποστολάκη, ο οποίος είναι ένας από τους 7 της Συντονιστικής Επιτροπής της Εξόδου, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου Επιτιμή και το βρήκα δημοσιευμένο στην ιστοσελίδα Η Επόμενη Μέρα. Σας συνιστώ να την παρακολουθείτε και αυτή την ιστοσελίδα, όπως και την Έξοδο. Ο τίτλος του άρθρου είναι «Ο πόλεμος δεν τελείωσε. Ο κόσμος αλλάζει. Χριστιανοσιονισμός εναντίον Πάπα». Είναι γραμμένο στις 13 Απριλίου, δηλαδή τη δεύτερη μέρα του Πάσχα. Και λέει τα εξής: «Η σύγκρουση στη Μέση Ανατολή και ειδικότερα η αδυναμία του άξονα ΗΠΑ Παύλα Ισραήλ να επιβληθεί στρατιωτικά στο Ιράν δεν αποτελεί ένα ακόμη επεισόδιο μιας περιφερειακής κρίσης. Συνιστά μία καμπή, ένα σημείο καμπής γεωπολιτικό, ηθικό και ιστορικό. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες η Δύση δεν εμφανίζεται ως αδιαμφισβήτητος ρυθμιστής των εξελίξεων. Η στρατιωτική της υπεροχή δεν μεταφράστηκε σε πολιτική επικράτηση. Οι κανονιοφόροι, εντός εισαγωγικών, εννοεί τη στρατιωτική δύναμη, οι κανονιοφόροι είναι τα πλοία με τα κανόνια, κυριολεκτικά, δεν επέβαλαν τη θέλησή τους και αυτό, όσο και αν επιχειρείται να συγκαλυφθεί επικοινωνιακά, συνιστά ήττα, όχι μόνον στρατιωτική σε επίπεδο επιχειρήσεων, αλλά βαθύτερα ηθική και πολιτική. Η εικόνα που διαμορφώνεται είναι χαρακτηριστική. Σπουδή, βιασύνη δηλαδή, φροντίδα για μπάλωμα εντός εισαγωγικών της πραγματικότητας, κατασκευή αφηγήματος επιτυχίας, παράλληλα με συνέχιση των εχθροπραξιών σε άλλα μέτωπα, όπως οι βομβαρδισμοί στο Λίβανο. Όταν εγγράφει το άρθρο 13 του μηνός, δεύτερη μέρα του Πάσχα, πράγματι οι βομβαρδισμοί των Ισραηλινών στο Λίβανο συνεχιζόταν. Τώρα διαβάζω αυτές τις μέρες, Παρασκευή, Σάββατο,
η εκπομπή γράφεται, μαγνητοσκοπείται Σάββατο βράδυ. Υποτίθεται ότι επιτεύχθηκε μία εκεχηρία. Θα δούμε βέβαια πόσο θα κρατήσει. Κλείνει το σχόλιο και επιστρέφω στο κείμενο. Μία εκεχηρία που πριν καν στερεωθεί υπονομεύεται. Η εκεχηρία, είπα, Ιράν. Όχι από ανάγκη άμυνας, αλλά από αδυναμία αποδοχής του γεγονότος ότι η επιβολή απέτυχε. Ταυτόχρονα, στο εσωτερικό των ΗΠΑ και του Ισραήλ διακρίνεται μία κρίση πολιτική, στρατηγική, ακόμη και κρίση ταυτότητας. Οι αντιφάσεις της πολιτικής ηγεσίας, η κόπωση της κοινής γνώμης, αλλά και η αδυναμία να παραχθεί ένα πιστικό αφήγημα νίκης, αποκαλύπτουν τα όρια ενός μοντέλου που επί δεκαετίες στηριζόταν στην ισχύ και μόνο. Τίτλος κεφαλαίου: «Η φωνή που διέκοψε τη σιωπή». Μέσα σε αυτό το περιβάλλον αποκτά ιδιαίτερη σημασία η παρέμβαση του Πάπα Λέοντος 14ου. Δεν πρόκειται απλώς για μία ακόμη έκκληση υπέρ της ειρήνης, πρόκειται για μία σαφή καταγγελία της ίδιας της λογικής που γεννά τον πόλεμο. Τι είπε ο Πάπας? Φτάνει πια η ειδωλολατρεία του εγώ και του χρήματος. Φτάνει πια ο πόλεμος. Η αληθινή δύναμη είναι η υπηρεσία της ζωής. Αυτά είπε ο Πάπας. Η παρέμβαση αυτή, συνεχίζει το άρθρο του κυρίου Γεωργίου Αποστολάκη, η παρέμβαση αυτή έχει τρία χαρακτηριστικά που την καθιστούν βαρύνουσα. Πρώτον, κατονομάζει την αιτία. Υποδεικνύει όχι γεωπολιτικά συμφέροντα, αλλά μία βαθύτερη πνευματική διαστροφή, την απολυτοποίηση της ισχύως και του κέρδους. Δεύτερον, απευθύνεται ευθέως στους ηγέτες, όχι με διπλωματική γλώσσα, αλλά με ηθική απέτηση για στροφή προς τον διάλογο. Τρίτον, απορρίπτει τη λογική του επανεξοπλισμού ως απάντηση στην κρίση. Σε μια εποχή όπου οι περισσότεροι θεσμοί σιωπούν ή ευθυγραμμίζονται, η φωνή αυτή λειτουργεί ως υπενθύμηση ότι υπάρχει ακόμη ένας λόγος που δεν υποτάσσεται στη στρατηγική των ισχυρών. Ειλικρινά, παρατηρεί ο συγγραφέας, η θαραλέα τοποθέτηση του Πάπα μας εξέπληξε. Και εμένα πράγματι με εξέπληξε. Και μη μου πείτε ότι τον έβαλαν οι Ιρανοί, οι Ρώσοι ή οι Κινέζοι. Επόμενο κεφαλαιάκι: η εκοφαντική σιωπή των εντός εισαγωγικών ημετέρων. Η δική μας εξαφανισμένη. Η στάση αυτή όμως αναδεικνύει ακόμη περισσότερο ένα άλλο γεγονός, τη σχεδόν καθολική σιωπή μεγάλου μέρους της ορθόδοξης εκκλησιαστικής ηγεσίας στον ελληνικό χώρο. Εκεί όπου θα ανέμενε κανείς λόγω παρηγορίας, προφητική καταγγελία της αδικίας και υπεράσπιση της ειρήνης, κυριαρχεί μία αμηχανία ή χειρότερα μία εντός εισαγωγικών ουδετερότητα που στην πράξη λειτουργεί ως σιωπηρή αποδοχή. Η αντίθεση είναι εμφανής. Από τη μία ένας προκαθήμενος, ο Πάπας, που μιλά για ειδωλολατρεία του χρήματος και καλεί σε τερματισμό του πολέμου. Από την άλλη, η απουσία λόγου από εκείνους που φέρουν την ίδια ευθύνη μαρτυρίας. Να κάνω ένα σχόλιο, δύο σχόλια μάλλον. Το ένα είναι ότι ο Πάπας καθημάς, καταχρηστικός μόνο μπορεί να ονομάζεται προκαθήμενος στη στιγμή που είναι αβάπτιστος και δεν έχει ούτε ιεροσύνη ούτε τίποτε. Τι είδους προκαθήμενος είναι? Εξεπόψεως ουσίας ομιλώ. Και το άλλο, το ότι οι δικοί μας που δεν μιλούν έχουν την ίδια ευθύνη μαρτυρίας με τον Πάπα. Ο Πάπας είπαμε ότι είναι ένας αβάπτιστος άνθρωπος,
ταλέπορος ουσιαστικά. Θα μου πείτε, εμείς δεν είμαστε ταλέποροι. Η διαφορά είναι ότι εμείς προσπαθούμε να θεραπεύσουμε αυτήν την ταλαιπωρία μας και αυτή την αρρώστια μας μέσα στην Εκκλησία, ενώ ο Πάπας είναι ένα καθεστώς το οποίο το έχουμε αναλύσει άλλες φορές και δεν είναι του παρόντος τώρα να το πούμε. Ο Πάπας είναι η προσωποποίηση της αιρέσεως, της εκτροπής από την αυθεντική χριστιανική πίστη, αλλά παρόλα αυτά τον βλέπετε τώρα, μας βάζει τα γυαλιά. Μίλησε και μάλιστα θαραλέα, τη στιγμή που οι δικοί μας είναι εξαφανισμένοι, σιωπούν. Άρα λοιπόν, να πω και το δεύτερο σχόλιο, ότι δεν φέρουν την ίδια ευθύνη μαρτυρίας οι δικοί μας, αλλά πολύ πολύ μεγαλύτερη, γιατί εκπροσωπούν την πραγματική εκκλησία του Χριστού, την Ορθόδοξη. Και τη στιγμή που ο αιρετικός Πάπας ομιλεί, το να σιωπούν οι δικοί μας που εκπροσωπούν την πραγματική εκκλησία, αυτό είναι το πολύ θλιβερό και πολύ πικρό. Και το ερώτημα τίθεται αμήλικτα, συνεχίζει ο συγγραφέας του άρθρου, πότε η σιωπή πάβει να είναι ουδετερότητα και γίνεται συνενοχή. Επόμενο μικρό κεφάλαιο, η πολιτική σύγκρουση Τραμπ εναντίον ηθικής. Η αντίδραση του Ντόναλντ Τραμπ στη θέση του Πάπα αποκαλύπτει ακόμη βαθύτερες διεργασίες. Δεν πρόκειται απλώς για μία προσωπική αντιπαράθεση, πρόκειται για σύγκρουση δύο αντιλήψεων. Από τη μία η πολιτική που θεμελιώνεται στην ισχύ, την οικονομία, την επιτυχία, Τραμπ. Από την άλλη η ηθική που θέτει όρια στην ισχύ και υπερασπίζεται τη ζωή. Αυτό τουλάχιστον δηλώνει τώρα ο Πάπας. Σχόλιο δικό μου. Η δήλωσή του Τραμπ, ότι δεν είναι μέγας θαυμαστής του Πάπα, το λέει έτσι πολύ διπλωματικά, δεν είναι μέγας θαυμαστής του Πάπα, συνοδευόμενη από επιθέσεις περί φιλελευθερισμού και αφέλειας, δείχνει κάτι βαθύτερο, ότι η πολιτική εξουσία δεν ανέχεται πλέον ούτε καν την συμβολική ηθική κριτική. Επαναλαμβάνω, η πολιτική εξουσία δεν ανέχεται πλέον ούτε καν την συμβολική ηθική κριτική. Έχω εδώ και κάποια άλλα πράγματα που είπε ο Τραμπ εις βάρος του Πάπα. Τώρα τη θέση μας την ξέρετε και την κριτική που έχουμε ασκήσει και ασκούμε στην μεγάλη μεγίστη αλλίωση του χριστιανισμού που έχει γίνει από τον παπισμό. Αλλά από την άλλη μεριά θέλουμε όπου βρίσκουμε κάτι καλό να το επενούμε και να μην είμαστε έτσι, πώς να το πω, ένας οδοστρωτήρας που περνάει και τα πατάει όλα και δεν αφήνει τίποτε. Όχι. Δήλωσε λοιπόν και τα εξής ο κύριος Τραμπ. Ο Πάπας Λεόν είναι αδύναμος όσον αφορά την εγκληματικότητα και απαράδεκτος στην εξωτερική πολιτική. Δεν θέλω έναν Πάπα που θεωρεί αποδεκτό να διαθέτει το Ιράν πυρηνικά όπλα. Ήταν μία δήλωση, ανάρτηση. Και επίσης δεν θέλω έναν Πάπα που θεωρεί τρομερό ότι η Αμερική επιτέθηκε στη Βενεζουέλα, μια χώρα που έστελνε τεράστιες ποσότητες ναρκωτικών στη ΣΥΠΑ. Και αυτό κατά τον Τραμπ νομιμοποιεί το να μεταβληθούν οι Ηνωμένες Πολιτείες σε έναν πειρατή ο οποίος απάγει έναν πρόεδρο μιας χώρας, μιας τρίτης χώρας, της Βενεζουέλας. Και μία τελευταία επίσης δήλωση ανάρτηση, δεν θέλω έναν Πάπα που επικρίνει τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, δηλαδή τον ίδιο,
όταν κάνω ακριβώς αυτό για το οποίο εκλέχθηκα και μάλιστα επιτυγχάνοντας συντριπτική νίκη. Τώρα κάνει αυτό για το οποίο εκλέχθηκε, δεν νομίζω ότι εκλέχθηκε για να κάνει πόλεμο με το Ιράν, ούτε βέβαια ότι αυτό που έκανε ήταν συντριπτική νίκη, το αντίθετο. Τα βρήκανε σκούρα και οι Αμερικάνοι και οι Εβραίοι με το Ιράν. Συνεχίζω μετά από αυτά τα συμπληρωματικά, συνεχίζω και τελειώνει σε λίγο το άρθρο του κυρίου Αποστολάκη. Η εικόνα που ο Τραμπ ανάρτησε παρουσιάζοντας τον εαυτό του σε σχεδόν μεσιανικό ρόλο συμπυκνώνει αυτή τη μετατόπιση. Ίσως να το έχετε δει, τώρα εδώ δεν μπορώ να σας το δείξω γιατί θα το έχετε δει περισσότερο. Είναι ο Τραμπ με ντυμένος Χριστός, πίσω είναι η αμερικανική σημαία, αετή, αεροπλάνα, στρατιώτες, νοσοκόμες και ο ίδιος βάζει το χέρι στο μέτωπο ενός ασθενούς και το θεραπεύει. Καταλαβαίνετε δηλαδή πώς έχει ξεφύγει τελείως. Μιλάμε τώρα ότι αυτοί είναι οι χριστιανοσιωνιστές προτεστάντες και το γεγονός ότι κάνει τέτοια αυστηρή, μιλάει με τέτοια γλώσσα, ας το πω ανεδεί στον Πάπα, οι προτεστάντες και μάλιστα αυτοί οι χριστιανοσιωνιστές τα έχουν αυτά. Δεν έχει σε ιδιαίτερη υπόλοιψη τον Πάπα. Λοιπόν, φανερώνει, συνεχίζει ο κύριος Αποστολάκης, σχολιάζοντας την εικόνα του Τραμπ που ανάρτησε, παρουσιάζοντας τον εαυτό του σε σχεδόν μεσιανικό ρόλο, συμπυκνώνει αυτή τη μετατόπιση. Δηλαδή η πολιτική εξουσία δεν ανέχεται πλέον ούτε καν την συμβολική ηθική κριτική. Συμβολική με την έννοια ότι λες μία άποψη και δεν παίρνεις ας πούμε τα όπλα για να την επιβάλλεις, μία γνώμη λες. Φανερώνει λοιπόν μια πολιτική που δεν δέχεται ανώτερη αρχή, ούτε πνευματική ούτε ηθική. Στην ουσία πρόκειται για μια υπέρβαση ακόμη και των παραδοσιακών ορίων της Δύσης. Εάν παλαιότερο ο παπισμός αποτελούσε σημείο αναφοράς, σήμερα αμφισβητείται ανοιχτά στο όνομα μιας νέας ιδεολογίας ισχύως που συχνά συνδέεται με τον λεγόμενο χριστιανοσιωνισμό. Λέγαμε την άλλη φορά για τον χριστιανοσιωνισμό. Μια παρανοϊκή θεωρία κάποιων προτεσταντών στις Ηνωμένες Πολιτείες κυρίως, που θεωρούν ότι εάν συμπράξουν με το Ισραήλ στο σχέδιό του να φέρει τον προσδοκόμενο από αυτό Μεσσία, δηλαδή τον Αντίχριστο, έτσι, γιατί μας λέει ξεκάθαρη η Αγία Γραφή ότι λέει ο ίδιος ο Χριστός ότι εμένα δεν με δέχεστε, στους Εβραίους απευθύνεται, αλλά όταν θα έρθει ο άλλος, ο Αντίχριστος, εκείνον θα τον δεχθείτε. Θέλουν λοιπόν να φέρουν, και το διακηρύσει ο Νετανιάχου τώρα, θέλουν λοιπόν να φέρουν αυτόν τον ψεύτικο Μεσσία, και οι υποτιθέμενοι χριστιανοί προτεστάντες, σιωνιστές όμως, θεωρούν ότι εάν συμπράξουν με τους Εβραίους σε αυτό το σχέδιο θα έρθει η Δευτέρα Παρουσία. Δεν μιλάμε τώρα τι κριτική να κάνεις όταν μία θεωρία, μία άποψη είναι παρανοϊκή. Επόμενο τιτλάκι και τελειώνει σε λίγο, το Ιράν και το τέλος της βεβαιότητας της ισχύως. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο η στάση και η αντοχή του Ιράν αποκτούν ιδιαίτερη σημασία. Το Ιράν δεν αντιμετώπισε απλώς μία επίθεση, αντιμετώπισε έναν αντίπαλο με συντριπτική υπεροχή στρατιωτική, τεχνολογική και επικοινωνιακή, και όμως δεν ελίγησε, δεν κατέρευσε, αντεπιτέθηκε προξενώντας ζημιές και
αναδείχθηκε ότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο στρατιωτικό, είναι κάτι βαθύτερο. Η ύπαρξη μιας βαθύτερης ισχύως που δεν μετριέται με τα όπλα. Ο Ιρανικός λαός είναι υπόδειγμα για κάθε πατριωτική συνείδηση. Συσπυρώθηκε σε μια πατριωτική βάση υπεράσπισης της χώρας του. Τα σενάρια της φαντασίας των Αμερικανών και των Εβραίων ότι οι Πέρσες, οι Ιρανοί θα ανέτρεπαν το καθεστώς απεδείχθησαν φρούδα, όνειρα θερινής νυκτός. Βγήκε στους δρόμους, στήριξε κρίσιμες υποδομές, αψήφισε τελεσίγραφα. Ξακολουθεί ο Τραμπ και θέτει τελεσίγραφο, λέει ότι θα αρχίσω πάλι να βομβαρδίζω αν μέχρι την Τετάρτη, τώρα σε 3-4 μέρες δεν επιτευχθεί συμφωνία. Και κυρίως εξέφρασε μια στάση που δύσκολα γίνεται κατανοητή στη Δύση, ότι οι υλικές καταστροφές αποκαθίστανται, αλλά η απώλεια της ψυχής και της ελευθερίας δεν αναπληρώνεται. Και τέλος το μήνυμα που μένει, ποιο είναι αυτό? Η σύγκρουση αυτή δεν έχει τελειώσει. Ο πόλεμος, όπως όλα δείχνουν, θα συνεχιστεί με απρόσμενες εξελίξεις. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει τελικά. Όμως ένα γεγονός έχει ήδη καταγραφεί. Ο άξονας Ισραήλ δεν κατόρθωσε να επιβληθεί. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Αλλάζει το γεωπολιτικό τοπίο. Αποκαλύπτει τα όρια της ισχύως. Φορτώνει τη Δύση με μια βαριά ηθική και πολιτική ήττα. Δείχνει σε όλους τους λαούς ότι ένας λαός όταν έχει ταυτότητα, πίστη και αίσθηση ελευθερίας μπορεί να αντισταθεί ακόμη και στους ισχυρότερους. Επαναλαμβάνω, ένας λαός όταν έχει ταυτότητα, πίστη και αίσθηση ελευθερίας μπορεί να αντισταθεί ακόμη και στους ισχυρότερους. Γιατί τελικά η ιστορία δεν γράφεται μόνο από τους ισχυρούς, γράφεται και από εκείνους που αρνούνται να υποταχθούν. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και άλλη μια διευκρίνηση, είπα για τον Πάπα, να πω και για τους Μωαμεθανούς. Καταρχήν διαπιστώνω ότι πολλοί συνέλληνες δεν ξέρουν ότι υπάρχει το Σουνιτικό και το Σιητικό Ισλάμ. Οι Πέρσες, οι Ιρανοί δηλαδή, είναι Σιήτες. Άλλο οι Σιήτες, άλλο οι Σουνίτες. Αυτοί οι οποίοι σφάζανε και κόβανε κεφάλια στη Συρία ήτανε και είναι Σουνίτες. Οι Σιήτες, δείχνει η ιστορία, ότι έχουν μία άλλη κουλτούρα. Δηλαδή δεν κάνουν τυφλά χτυπήματα να ζωστούν εκρηκτικά και να πάνε σε μία πολυσύχναστη αγορά, ξέρω εγώ, χριστουγεννιάτικη, πασχαλιάτικη, Γερμανία, στη Γαλλία, οπουδήποτε και να τυναχθούν με τα εκρηκτικά και να σκοτωθούν γύρω τους, ξέρω εγώ, 50-100 άνθρωποι. Αυτά τα κάνουν οι Σουνίτες. Δεν θέλω να πω ότι οι Σουνίτες είναι το απόλυτο κακό και οι Σιήτες είναι το απόλυτο καλό, και αυτοί δουλεύουν στην βασική, ας πούμε, πλάνη, τη μωαμεθανική. Αλλά θέλω να πω ότι είναι κάτι διαφορετικό. Διαπιστώνω ότι οι περισσότεροι δεν ξέρουν αυτές τις διακρίσεις και τσουβαλιάζουν όλους τους Μωαμεθανούς μαζί. Κατάφερε το σύστημα με την λαθρομετανάστευση, τη σχεδιασμένη και ελεγχόμενη από το ίδιο το σύστημα, από τις αξιοθρήνητες αυτές διεφθαρμένες ακρότατα ελίτ που κυβερνούν στη Δύση, κατάφερε να φέρει στην Δύση Μωαμεθανούς ως επιτοπλίστων Σουνίτες και να παρουσιάσει την τρομοκρατία, δηλαδή το ότι ζώνεται ο τρομοκράτης εκρηκτικά και πάει και ανατινάζεται σε μία πολυσύχναστη αγορά,
να το παρουσιάσω σε ένα χαρακτηριστικό του μωαμεθανισμού γενικά, αδιακρίτως Σουνιτών, Σιητών. Να θυμίσω ότι αυτοί οι οποίοι αντιστάθηκαν στους κανίβαλους, να τους πω έτσι, της σουνιτικής τρομοκρατίας, του Ισλαμικού κράτους και όλα αυτά, τα θυμάστε, στη Συρία ήτανε Σιήτες. Αυτό που έγινε στη Συρία ήταν τελικά ένας πόλεμος μεταξύ Σουνιτών που κόβανε κεφάλια και τώρα κυβερνούν, αυτοί που κόβανε κεφάλια κυβερνούν τώρα στη Συρία και καταδιώκουν και τους χριστιανούς, και από την άλλη μεριά ήταν οι Σιήτες και το πρώτο ξάδερφος του Σιητικού Ισλάμ, οι Αλεβίτες, οι Αλαουίτες, που ήταν και ο πρόεδρος Άσαντ. Λοιπόν, οπότε ας τα έχουμε υπόψη αυτά. Άρα λοιπόν, αυτό που θέλω να πω με αυτές τις διευκρινήσεις είναι να είμαστε σε θέση και να έχουμε τη γνώση και τη διάκριση, να κάνουμε διακρίσεις. Όχι λεπτές, αλλά χοντρές διακρίσεις. Αυτές τώρα που σας μιλώ είναι χοντρές διακρίσεις. Για να μην παρεξηγήσουν μερικοί αυτά που λέει εδώ πέρα, ότι οι Ιρανοί είναι, πώς το λέει, ο Ιρανικός λαός είναι υπόδειγμα για κάθε πατριωτική συνείδηση. Ναι, ισχύει αυτό. Και αυτό το μήνυμα που εκπέμψανε στη Δύση, στους Αμερικανούς εμπροκειμένου και στους Ισραηλινούς, αλλά αυτοί που βγήκαν μπροστά είναι, ας πούμε, η αιχμή του δώρατος της Δύσης, η οποία υποκριτικά κούρνιαξε, δεν θέλησε να αναμειχθεί στον πόλεμο όπως είπανε, αλλά δεν έκανε και κάτι για να καταγγείλει, με εξαίρεση μόνο την Ισπανία, φωτεινό παράδειγμα, η οποία καταδίκασε την επίθεση Αμερικανών και Εβραίων εναντίον του Ιράν. Ναι, αυτό το οποίο η Δύση δεν μπορεί να κατανοήσει είναι πως ένας λαός, ο οποίος είναι αντικειμενικά αδύναμος απέναντι στους πυράβλους τους και σε όλη την ισχύ τη στρατιωτική και την όποια άλλη έχουν, πώς μπορεί να αψηφά το θάνατο, να βγαίνει, να διαδηλώνει, να αντιστέκεται. Αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν και δεν το καταλάβουν ποτέ ίσως. Λοιπόν, αυτό είναι ένα δίδαγμα για όλους τους ελεύθερους λαούς και για μας, οι οποίοι έχουμε αλλοιωθεί δυστυχώς από όλα αυτά που μας έχει φέρει η Δύση. Δεν πάω και να δαιμονοποιήσω τη Δύση έτσι, γιατί θα έβγαινα ψεύτης με αυτό που λέω, ότι να κάνουμε διακρίσεις, έτσι. Η Δύση έχει θετικά, έχει και αρνητικά. Αυτό που κυρίως όμως σήμερα βγαίνει και έρχεται και μας επηρεάζει και μας καταστρέφει, να χρησιμοποιήσω αυτό το ρήμα, είναι οι αρνητικές της πλευρές. Πάω παρακάτω. Έχω εδώ πέρα ένα άρθρο του Ελευθερίου Ανδρώνη, αλλά θα αδικήσω το άρθρο και το σπουδαίο θέμα που πραγματεύεται. Σας δίνω μόνο τον τίτλο και ελπίζω την άλλη φορά να το σχολιάσουμε, αλλά μπορείτε και εσείς να το βρείτε. Απαγόρευση social media, λογοκρισία και μαζικό φακέλωμα. Η κυβέρνηση γίνεται ψηφιακός χωροφύλακας με επαλήθευση ηλικίας για όλους.
Η απαγόρευση των social media στα παιδιά κάτω των 15 είναι μόνο η βιτρίνα. Ξεκάθαρος στόχος η καθολική ψηφιακή επιτήρηση όλων των πολιτών. Μαζί λοιπόν με τους κάτω των 15 που την πήρε την κυβέρνηση ο καημός να τους προστατεύσει ό,τι υποκρισίες, αυτοί που εκμαυλίζουν, διαφθείρουν την νεολαία τώρα έρχονται, αλλά αυτό είναι ένα ψέμα, είναι μια βιτρίνα. Ο στόχος είναι, όπως λέει εδώ ο Ανδρώνης, η καθολική ψηφιακή επιτήρηση όλων των πολιτών, γιατί και αυτός που δεν είναι κάτω των 15 αλλά είναι ξέρω εγώ και 50 και 60 και αυτός θα πρέπει κάθε εξάμηνο όπως προβλέπει ο νόμος τους να επιβεβαιώνει την ταυτότητά του για να χρησιμοποιεί τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Facebook και λοιπά. Ένα θέμα πολύ σημαντικό το οποίο δεν θέλω τώρα να το αναπτύξω με βάση το άρθρο του Ανδρώνη για να μην το αδικήσω, ελπίζω σε επόμενη φορά. Να σας διαβάσω τώρα για να αλλάξουμε λίγο κλίμα ένα άλλο ενδιαφέρον άρθρο το οποίο υπάρχει στο διαδίκτυο και το οποίο είναι γραμμένο από την αδελφότητα ο Σωτήρ και αναφέρεται στο δημογραφικό με τίτλο «Η Ελλάδα πεθαίνει». Ακούστε. Σε ολόκληρα χωριά και πόλεις της Υπήρου δεν έγινε ούτε μία γέννηση κατά το πρώτο δίμηνο του τρέχοντος έτους, Ιανουάριο-Φεβρουάριο, ούτε μία γέννηση, ούτε μία. Η κατάσταση είναι αποκαρδιωτική και τα στοιχεία που δημοσίευσε το Υπουργείο Εσωτερικών αποτελούν μία δυστυχώς τραγική φωτογραφία της στιγμής. Σε ολόκληρο το Ζαγόρι στην Ήπειρο, στην Κόνιτσα, στο Πογόνι, στα Τζουμέρκα οι γεννήσεις είναι στο απόλυτο 0. Στους Δήμους της Άρτας είχαμε μία γέννηση μόνο, στο νομό Άρτας. Στην Ιγουμενίτσα καμία, ενώ στην Πρέβεζα μόνο 2 γεννήσεις έναντι 40 θανάτων. Το δημογραφικό απειλεί την ίδια τη χώρα. Απαιτείται μία εθνική στρατηγική για το δημογραφικό, όχι αύριο, χθες. Ο καθηγητής κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου, ο κύριος Μανούσος Μαραγκουδάκης, σχολιάζει σχετικά γράφοντας τα εξής. Η εντός εισαγωγικών σιωπή της υπαίθρου δεν είναι μόνο δημογραφική, είναι θεσμική και μορφολογική. Πρώτον, τα χαμηλά εισοδήματα και η καθυστερημένη επαγγελματική αποκατάσταση μεταθέτουν τη γονιμότητα σε ηλικίες όπου βιολογικά και κοινωνικά περιορίζεται. Όταν ο άλλος παντρεύεται στα 40. Δεύτερον, το κόστος κατοικίας λειτουργεί ως βασικός φραγμός. Τρίτον, η απουσία βρεφονηπιακών σταθμών για όλα τα βρέφη και η ανεπάρκεια ευέλικτων μορφών εργασίας καθιστούν το παιδί ασύμφορη επιλογή, ιδίως για τις γυναίκες. Τέταρτον, η στήριξη πρέπει να είναι διαρκής και προβλέψιμη και όχι εφάπαξ. Δηλαδή το να κάνεις ένα παιδί και να σου δώσει το κράτος ένα βοήθημα εφάπαξ δεν λέει τίποτε. Τέλος, η τεκνοποίηση δεν μπορεί να παραμένει ιδιωτικό βάρος, αλλά πρέπει να αναγνωριστεί ως συλλογικό αγαθό που στηρίζεται θεσμικά. Αυτά γράφει ο καθηγητής κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου του Αιγαίου, κ. Μανούσος Μαραγκουδάκης. Μανούσος. Η υπογεννητικότητα, συνεχίζει το σχόλιο του Σωτήρος, η υπογεννητικότητα στην Ελλάδα είναι μια πραγματικότητα που έχει ξεκινήσει εδώ και πολλές δεκαετίες. Και αν οι ελληνικές κυβερνήσεις δεν πάρουν άμεσα μέτρα για να καταπολεμήσουν την πληγή αυτή, βοηθώντας με κάθε τρόπο τις ελληνικές οικογένειες να αποκτούν παιδιά, τότε με μαθηματική ακρίβεια σε λίγα μόλις χρόνια οι Έλληνες θα αποτελούμε μειονότητα στην ίδια μας την πατρίδα. Το βασικότερο όμως πρόβλημα που αποκαλύπτει η υπογεννητικότητα της Υπήρου και γενικότερα της Ελλάδος είναι ότι έχουμε ξεφύγει άνθρωποι από τον νόμο του Θεού. Αυτό είναι το βαθύτερο. Γι' αυτό έχει διαλυθεί ο γάμος και η οικογένεια. Γι' αυτό οι Έλληνες δεν θέλουν να αποκτήσουν παιδιά.
Γι' αυτό και τα ελάχιστα παιδιά που γεννιούνται μεγαλώνουν μέσα σε προβληματικές οικογενειακές συνθήκες. Είναι ασφαλώς απαραίτητες οι θεσμικές παρεμβάσεις, αλλά αυτό που χρειάζεται περισσότερο είναι η επιστροφή μας σε μια ζωή πίστεως, αγάπης και θυσίας. Να ξαναβρούμε την αξία της ζωής, να ξαναβρούμε την εμπιστοσύνη μας στο Θεό και να δούμε το παιδί όχι ως κόστος αλλά ως ευλογία και διακονία. Μόνον έτσι μπορεί να καρποφορήσει ξανά η ζωή στον τόπο μας. Αυτά γράφει το περιοδικό ο Σωτήρ και είναι απολύτως αληθή και τα προσυπογράφουμε και εμείς. Ας έρθουμε τώρα να πούμε δύο λόγια και για την σημερινή εορτή της Κυριακής του Θωμά. Η καλή απιστία του Θωμά, έτσι την χαρακτηρίζει η υμνολογία μας. Δεν είναι η απιστία του απίστου που μάλιστα ισχύει για αυτόν το ούμε επίσης, κάνουμε επίσης, του λες επιχειρήματα, χιλιαδιό, αυτός δεν θέλει να πιστέψει. Ο Θωμάς λοιπόν ο Απόστολος δεν είχε μία τέτοια απιστία, είχε μία επιθυμία να βεβαιωθεί προσωπικά ο ίδιος, εμπειρικά. Γι' αυτό λέει αν μη είδω τους τύπους των ύλων στα χέρια και στην πλευρά δεν θα πιστέψω. Θέλει ο ίδιος. Αυτό είναι σπουδαίο για την εποχή μας ιδιαίτερα, δηλαδή το γεγονός ότι οι άνθρωποι σήμερα σε ένα μεγάλο βαθμό θέλουν οι ίδιοι εμπειρικά να δουν, να κρίνουν, να ελέγξουν και βέβαια αυτή η επιθυμία θα πρέπει να τεθεί και σε ένα πλαίσιο, διότι έχει, λέγαμε και άλλες φορές, κάποιες μεθοδολογικές προϋποθέσεις. Δεν μπορείς να μελετήσεις τα μικρόβια με τηλεσκόπιο ούτε τα άστρα με μικροσκόπιο. Το κάθε είδος έρευνας έχει τις δικές του ιδιομορφίες, τις δικές του προϋποθέσεις. Οπότε λοιπόν, εάν πάει κάποιος όπως οι Ρώσοι κοσμοναύτες στα χρόνια του κομμουνισμού, της κρατικής αθείας και λέει ότι πήγαμε στο διάστημα και δεν είδαμε πουθενά το Θεό. Εσύ τώρα νομίζεις ότι ο Θεός είναι ένα αντικείμενο σαν τα άστρα που θα το δεις, θα το καταγράψεις, θα το μετρήσεις. Λοιπόν, ένα αντικείμενο δηλαδή. Δεν είναι αυτό ο Θεός. Άρα λοιπόν, άλλες είναι οι προϋποθέσεις για την έρευνα του φυσικού κόσμου, άλλες είναι οι προϋποθέσεις για να αναζητήσεις και να βρεις το Θεό μέσω του νόος, της καθάρισης της καρδιάς και όλων αυτών των εργαλείων, ας το πω, που μας προτείνει και μας δίνει η Ορθόδοξη παράδοσή μας για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε, να δούμε το Θεό με τα πνευματικά μας μάτια. Λοιπόν, η καλή απιστία λοιπόν του Θωμά έγκυται στο γεγονός ότι θέλει εμπειρικά ο ίδιος να ερευνήσει, να μελετήσει και να βεβαιωθεί. Και μετά αυτή η πίστη γίνεται σημειωτέων πολύ πιο βέβαιη από την άλλη, γιατί λένε οι πατέρες ότι έχουμε μία πίστη που προηγείται της γνώσεως, ακούμε, διαβάζουμε. Αυτή η πίστη όμως που προκύπτει από τα διαβάσματα και τα ακούσματα δεν είναι ισχυρά και βεβαία, μπορεί να κλονιστεί από το πρώτο φύσιμα των ανέμων της απιστίας και της αμφισβητήσεως, ενώ έχουμε και μία δεύτερη γνώση που προέρχεται, έχουμε μία δεύτερη πίστη μάλλον που προέρχεται από μία γνώση. Γνωρίζει κανείς το Θεό πλέον εμπειρικά, διότι έχει βιώσει μέσα στην καρδιά του τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και γνωρίζει εμπειρικά ότι ο Θεός υπάρχει, είναι παρόν, είναι πρόσωπο και αναπτύσσει ο άνθρωπος μια διαπροσωπική σχέση με το Θεό, τον ζωντανό αληθινό Θεό, τον τριαδικό Θεό της Εκκλησίας. Αυτή η πίστη λοιπόν που γεννιέται από αυτή τη γνώση είναι μια πίστη βεβαία. Αυτή λοιπόν την πίστη θέλουμε και σε αυτή την πίστη καταλήγει ο Θωμάς, ο κακός χαρακτηριζόμενος άπιστος,
και σε αυτή την πίστη πρέπει να καταλήξουμε και εμείς, να την έχουμε ως στόχο, μία βεβαία πίστη δευτέρου είδους, που θα προκύψει από μία γνώση δευτέρου είδους. Άρα λοιπόν έχουμε την πίστη και τη γνώση του πρώτου είδους, ακούσματα, διαβάσματα και μία πίστη χαλαρή και αβέβαιη, και έχουμε και μία πίστη στερεή που βασίζεται στην προσωπική εμπειρία, την πνευματική. Η γιορτή η σημερινή του Αγίου Αποστόλου Θωμά μας δίνει την ευκαιρία να τονίσουμε και ένα στοιχείο, νομίζω, επεκτείνοντας το θέμα μας, για το ότι αυτό που λέει στους χαιρετισμούς της Παναγίας μας, και μου αρέσει πολύ, χαίρε αυλή λογικών προβάτων. Η Εκκλησία είναι αυλή λογικών προβάτων και η Παναγία είναι αυλή λογικών προβάτων που μας σκεπάζει όλους, μας δέχεται όλους, αλλά προσέξτε, άλλο λογικών προβάτων αυλή και άλλο αλόγων προβάτων. Κάποιοι δεν θέλουν λογικά πρόβατα, θέλουν ένα κοπάδι αλόγων ζώων, τα οποία θα τα χειραγωγούν, θα τα τρομοκρατούν. Αυτό βεβαίως γενικότερα είναι στόχος των κυριάρχων σε πολιτικό-κοινωνικό επίπεδο μέσω της προπαγάνδας και των άλλων τρόπων που έχουν για να κρατούν τους ανθρώπους υποταγμένους, αλλά τολμώ να πω μερικές φορές μπαίνουν και οι εκκλησιαστικοί σε αυτόν τον πειρασμό, ενώ η ελευθερία είναι το κατεξοχήν δώρο που μας έδωσε ο Τριαδικός Θεός. Μερικοί εκκλησιαστικοί μπαίνουν στον πειρασμό να μην τους πολύ αρέσει αυτή η ελευθερία και να θέλουν ένα φρόνημα έτσι δουλοπρεπές, τολμώ να πω, δουλοπρεπές. Ενώ εδώ το ελεύθερο φρόνημα δεν σημαίνει ανέδεια, δεν σημαίνει περιφρόνηση, σημαίνει σεβασμό, σημαίνει γνώση της πίστεως, γνώση της παραδόσεως, ικανότητα διάκρισης μεταξύ του σωστού και του λάθους, μεταξύ του αιρετικού και του ορθοδόξου. Αυτό είναι το ζητούμενο. Οι χριστιανοί, οι απλοί και οι επώνυμοι και οι μεγάλοι θεολόγοι που υπερασπιστήκανε την πίστη σε δύσκολες εποχές, στις εποχές όλων των αιρέσεων, ξεκινώντας από την φοβερή αίρεση του Αρείου, που όπως αναλύει και ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς, δεν έπαψε η αίρεση του Αρείου και σήμερα υπάρχει. Στον ευρωπαϊκό ουμανισμό και σε όλη αυτή την αλλίωση του χριστιανισμού που έχει γίνει στον χώρο της Δύσεως, είναι ουσιαστικά ο υπερήφανος Ευρωπαίος άνθρωπος, είναι ένας τύπος, μία αναβίωση του πνεύματος του Αρείου, και τα αναλύει πολύ ωραίο ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί, οι πιστοί, οι ορθόδοξοι, οι πραγματικοί, με τους ηγέτες στους αντιαιρετικούς αγώνες, τον Μέγα Θανάσιο στον αγώνα κατά του Αρείου, τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή στον αγώνα κατά του μονοθελητισμού, που ήταν ένα πνευματικό τέκνο του μονοφυσιτισμού, στην οικονομαχία. Λοιπόν, ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης που ηγήθηκε, ή ο Μέγας Μάρκος ο Ευγενικός και άλλοι και άλλοι και άλλοι. Και οι πιστοί Ορθόδοξοι που είχαν διδαχθεί να καταλαβαίνουν το σωστό από το λάθος, το ορθόδοξο από το αιρετικό, αυτό ήταν άνθρωποι με πολύ εκκλησιαστικό πνεύμα, με πολύ σεβασμό στο ράσο, στους αρχιερείς, αλλά δεν ήταν πρόθυμοι να κάνουν υποχωρήσεις σε θέματα πίστεως, επειδή αυτό το αιρετικό το έλεγε κάποιος επίσκοπος, κάποιος πατριάρχης. Εκεί ήταν ανυποχώρητοι. Και σας είχα διαβάσει και κατά καιρούς σας διαβάζω από το ωραίο βιβλίο του πατρός Βασιλείου Παπαδάκη για
τους αγώνες των μοναχών κατά των αιρέσεων και φαίνεται ξεκάθαρα πώς οι μοναχοί πρωτοστάτησαν σε αυτούς τους αγώνες και τι πνεύμα ακριβώς είχαν. Ένα πνεύμα σεβασμού, αλλά και ένα πνεύμα ανυποχώρητο και ένα πνεύμα ελέγχου και καταγγελίας της αίρεσης, το οποίο δεν σημαίνει ας πούμε ότι τον άλλον τον μισείς ίσα ίσα που τον αγαπάς. Αυτό κάνανε και οι Άγιοι Μάρτυρες. Πήγανε και λέγανε στους τυράννους ότι βασιλιά μου, εγώ επειδή σε αγαπώ θέλω να σου πω την αλήθεια, γιατί δεν θέλω να χαθεί η ψυχή σου, η αιώνια, η αθάνατη ψυχή σου να χαθεί αιωνίως. Κοίταξε λοιπόν βασιλιά μου ποιο είναι το σωστό και να μετανοήσεις κλπ. Και ο βασιλιάς γινότανε θηρίο και τους έστελνε στα βασανιστήρια κλπ. Αλλά αυτό το φρόνημα είχανε και αυτό το φρόνημα είναι το ορθόδοξο φρόνημα, δηλαδή το χέρι αυλή λογικών προβάτων, το ελεύθερο φρόνημα, και πραγματικά αν θέλαμε να κάνουμε επένδυση στο μέλλον και πραγματικά να έχουμε πραγματικούς χριστιανούς, τέτοιους χριστιανούς θα θέλαμε να φτιάξουμε, θα έπρεπε να φτιάξουμε μέσα από την κατήχηση και το παράδειγμά μας, όχι δουλοπρεπής. Πετάει ο γάιδαρος, πετάει. Καταλάβατε, δεν είναι αυτό το νόημα της υπακοής μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Άλλο το ορθόδοξο, όπως έλεγε κάποιος, άλλο το ορθόδοξο φρόνημα που πρέπει να αποκτήσουμε και άλλο το κάτσε φρόνημα και μη μιλάς. Κάτσε φρόνημα και μη μιλάς, σκάσε και κολύμπα. Δεν είναι αυτό. Πρέπει να μάθουμε να τα ξεχωρίζουμε. Και χρησιμοποίησα λοιπόν την υπόθεση της σημερινής εορτής του Αγίου Αποστόλου Θωμά για να εκφράσω και αυτή τη διάσταση που νομίζω ότι είναι σημαντική. Με πολύ σεβασμό θα μιλήσουμε, θα πούμε, θα ελέγξουμε με πνεύμα πάντοτε ωραίο ορθόδοξο χριστιανικό, αλλά δεν θα υποχωρήσουμε και δεν θα σιωπήσουμε όταν κάποιοι επιχειρούν να αλλοιώσουν την ορθόδοξη πίστη και να παρουσιάσουν το αιρετικό ως ορθόδοξο και να μας μπερδέψουν και να μας πούνε ότι δεν πειράζει και λοιπά και έτσι κάνουν όλοι και αυτό και πά. Όχι. Λοιπόν, αυτό νομίζω το πνεύμα ας το κρατήσουμε ως συνακόλουθο του πνεύματος του γενικότερου του Αποστόλου Θωμά, της καλής απιστίας, της επιθυμίας, επαναλαμβάνω, διότι κακός, πολύ κακός ονομάζεται άπιστος ο Θωμάς. Εξάλλου και όλοι οι Απόστολοι, με το που τους είπαν οι γυναίκες οι μαθήτριες ότι είδαμε τον Χριστό αναστημένο, δυσπιστούσαν. Πότε πίστηκαν? Όταν είδαν τον αναστημένο Χριστό. Αυτό ήθελε και ο Θωμάς. Δεν διέφερε και σε τίποτα από τους άλλους, απλώς δεν ήταν παρόν όταν εμφανίστηκε ο αναστημένος Χριστός και είπε αυτά που είπε, και ο Χριστός μας, δείτε τι αρχοντιά πνευματική, δεν του λέει τι είναι αυτά και δεν πιστεύεις και λοιπά, του λέει Θωμά μου, έλα φίλε μου, έλα να δεις τα αποτυπώματα από τα καρφιά και το αποτύπωμα της λόγης στην πλευρά μου. Λοιπόν, και επενεί την απιστία, καλή απιστία του Θωμά, η Εκκλησία μας, η υμνολογία μας. Λοιπόν, αυτά και να μην λέω περισσότερα. Εύχομαι λοιπόν όλοι μας να αποκτήσουμε αυτό το φρόνημα το εκκλησιαστικό που πραγματικά καταλήγει σε μια βεβαία πίστη μέσα από την έρευνα και μέσα από την εμπειρία. Μέσα από την εμπειρία, την αγιοπνευματική, μέσα από τον αγώνα για την κάθαρση από τα πάθη, δέχεται κανείς τον αγιοπνευματικό φωτισμό και έτσι δέχεται όλη την αλήθεια και φτάνει στην Πεντηκοστή. Αυτός είναι ο στόχος όλων μας, να φτάσουμε να βιώσουμε την χάρη του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά μας. Αυτή είναι η Πεντηκοστή. Απέχουμε βέβαια από την εορτή, θα τα πούμε και περισσότερο όταν θα πλησιάσουμε και όταν θα φτάσουμε.
Χριστός Ανέστη αγαπητοί φίλοι, αληθώς Ανέστη, θα τα πούμε πάλι πρώτο Θεός την άλλη Κυριακή.